Τώρα θα συνεχίσουμε με ένα από τα πιο ενδιαφέροντα θέματα της απόψινής βραδιάς, καθώς θα ανακοινωθούν για πρώτη φορά τα αποτελέσματα της μελέτης, η οποία ανακοινώθηκε πέρσι τέτοια ημέρα ότι θα ξεκινούσε, η οποία αφορά την πρώτη μελέτη παγκοσμίως, η οποία έχει γίνει με τις απομονωμένες, καθαρές φαινολικές ουσίες που υπάρχουν μέσα στο ελαιόλαδο σε μορφή κάψουλας. Η μελέτη, η οποία πραγματοποιήθηκε στην Κύπρο με υπεύθυνο τον καθηγητή Γεώργιο Σαμούτη, ο οποίος θα συνδεθεί, θα γίνει σύνδεση μέσω του Zoom, είναι μαζί μας. Είναι πραγματικά ένα από τα πιο εντυπωσιακά ευρήματα που εγώ έχω αντιμετωπίσει στην καριέρα μου ως τώρα. Θα ακούσουμε με πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον όλα αυτά. Είναι μαζί από ό,τι βλέπω. Είσαστε έτοιμοι? Ωραία, μας χαιρετούν. Ο Νικόλας ο Δημητρίου είναι μαζί μας. Είναι μαζί μας και ο υπότροφος του Κέντρου Ελιάς με την στήριξη του Ιδρύματος Λεβέντη, ο κ. Νικόλας Δημητρίου. Και μαζί είναι και ο καθηγητής, ο πατήρ Γεώργιος Σαμούτης. Πέρσι ήταν λαϊκός, φέτος είναι κληρικός και είναι μεγάλη ευλογία που έχουμε στα χέρια του μια τέτοια σπουδαία κλινική μελέτη, η οποία πραγματοποιήθηκε. Τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι τιμή μας που θα ακούσουμε σήμερα τα αποτελέσματα αυτής της πολύ σπουδαίας κλινικής μελέτης για το μεταβολικό σύνδρομο, κάτι το οποίο αφορά ένα πάρα πολύ μεγάλο μέρος του παγκόσμιου πληθυσμού. Είμαστε έτοιμοι να σας ακούσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, σας χαιρετούμε και ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση. Θα ήθελα να ήμουν κοντά σας, αλλά κάποιες καταστάσεις εδώ δεν μου επέτρεψαν να ταξιδεύσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση ξανά και συγχαρητήρια για το πολύτιμο έργο το οποίο κάνετε, κύριε Μαγιάτη, και όλη την ομάδα σας. Θα κουβεντιάσουμε πολύ σύντομα για τη μελέτη αυτή που πολύ σωστά είπε ο αγαπητός αδερφός Προκόπης. Την ανακοινώσαμε πέρσι. Ήταν νομίζω μια μέρα προηγουμένως από τη σημερινή μελέτη, ήταν στις 25 αν θυμούμε καλά του Ιούνιου. Να σας πούμε τα αποτελέσματα. Πρόσφατα έγινε η στατιστική ανάλυση, την περασμένη εβδομάδα βασικά την ολοκληρώσαμε. Συμμετέχουμε 4 πανεπιστήμια, από την Αμερική το Πανεπιστήμιο του Yale, από την Κύπρο η Ιατρική Σχολή του Πανεπιστημίου Λευκωσίας και καθηγητές από την Ελλάδα, από την Φαρμακευτική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνός και την Ιατρική Σχολή της Κρήτης. Αυτή η μελέτη στηρίζεται, όπως έχει πει και ο σεβαστός καθηγητής ο κ. Μαγιάτης, ακριβώς στη χρήση του high polyphenol σε ελαιόλαδο, σε ένα σκεύασμα το οποίο θα το περιγράψουμε, το οποίο στηρίζεται σε πολυφενόλες και κυρίως από ελαιοκανθάλη, σε μεγάλη δόση ελαιοκανθάλης. Και ακριβώς εδώ πέρα είναι το ενδιαφέρον για να δούμε το σκεύασμα αυτό πλέον, τι αποτέλεσμα είχε στο μεταβολικό σύνδρομο, το οποίο, όπως γνωρίζουμε, το μεταβολικό σύνδρομο αφορά 1/4 περίπου του πληθυσμού, με δυσλειτουργία του ενδοθηλίου, προκαλεί αθυροσκλήρηση και έχουμε αυξημένο κίνδυνο για καρδιακά νοσήματα, αγκιακά κεφαλικά επεισόδια, διαβήτης τύπου 2 και άλλα. Κυρίως στις χώρες μας τις δυτικές είναι κάτι το οποίο βλέπουμε πολύ συχνά και ξέρουμε ότι το ρίσκο για να αναπτύξει κάποιος διαβήτης τύπου 2 είναι 5 φορές μεγαλύτερο σε αυτούς τους ανθρώπους και διπλάσιος ο κίνδυνος για καρδιακά συμβάν. Ακριβώς όπως έχω πει, θέλαμε να δούμε το impact του Thousand Olives, το οποίο περιέχει υψηλή περιεκτικότητα σε πολυφελώνες και κυρίως σε ολαιοκανθάλη, και μετρήσαμε διάφορους παραμέτρους, το ζάχαρο, την γλυκοζηλιωμένη, μετρήσαμε το BMI, την αρτηριακή πίεση, τα λιπίδια, και κάναμε μία διπλή τυφλή μελέτη. Διπλή τυφλή μελέτη ακριβώς για να μπορέσουμε να δούμε την αξιοπιστία. Συγκρίναμε δηλαδή ανθρώπους που έλαβαν το σκεύασμα, το οποίο ήταν η ομάδα παρέμβασης, και με ανθρώπους, η ομάδα ελέγχου, το control group, οι οποίοι συνέχισαν κανονικά να λαμβάνουν την οποιαδήποτε αγωγή και τον τρόπο ζωής τους. Η μελέτη μας πήγε 3 μήνες και μετρήσαμε τη συμμόρφωση στην αρχή, στον 1,5 μήνα και στο τέλος, με την λεγόμενη μεσογειακή διατροφή, για να δούμε
αν η αλλαγή στη διατροφή ήταν αυτή που είχε οποιοδήποτε αποτέλεσμα στο τέλος, οπότε το μετρήσαμε και αυτό. Μετρήσαμε επίσης με ένα σταθμισμένο ερωτηματολόγιο την ποιότητα ζωής, την ενέργεια, τον ύπνο και αυτά, την ποιότητα του ύπνου τους. Οπότε είχαμε και εκεί αποτελέσματα πολύ ενδιαφέρον να δούμε για την επίδραση του Thousand Olives. Και αυτό είναι το σκεύασμα το οποίο έλαβαν. Το σκεύασμα αυτό το έλαβαν 2 φορές την ημέρα, δηλαδή ταμπλέτες των 5 μιλιγκράμμ. Και αξιολογήσαμε ακριβώς, η μια ομάδα έπαιρνε αυτό το οποίο είχε τις πολυφερόνες μέσα, οι άλλοι ήταν πλασέμπο, αλλά είχαν ακριβώς το ίδιο σκεύασμα, το ίδιο εξώφυλλο, τα πάντα ήταν τα ίδια για να μην υπάρχει καμιά πρόσμιξη, καμία επηρεασμός των ασθενών μας. Λοιπόν, η μελέτη, όπως έχω πει, περιλάμβανε μετρήσεις πριν και μετά αρτηριακής πίεσης οξυδωμένης LDL και LDL και το ELQ και το PRMDS, το οποίο ήταν το ερωτηματολόγιο συμμόρφωσης προς τη μεσογειακή διατροφή. Και να δούμε τώρα τα αποτελέσματα μας. Έχουμε βρει στατιστική σημαντική διαφορά και στα primary και στα secondary outcomes, και στα πρωτεύοντα καταληκτικά σημεία και στα δευτερεύοντα. Εκεί που δεν βρήκαμε σημαντική στατιστική διαφορά ήταν στο CRP, στην C-αντιτρώσα πρωτεΐνη, που έτσι και αλλιώς ήταν στα δευτερεύοντα, αλλά δεν είχαμε ασθενείς με διαταραχές ψηλές, δηλαδή CRP. Και είναι πολύ ενδιαφέρον να δούμε εδώ πέρα. Εδώ είναι ακριβώς τα δημογραφικά στοιχεία της μελέτης μας. Η ηλικία, όπως βλέπετε, ήταν γύρω στα 58, στο control γύρω στα 55 στην ομάδα παρέμβασης. Είχαμε 54 άτομα στο control και 48. Όλα γίνανε μέσω μιας ιστοσελίδας που είχαμε δημιουργήσει, οπότε καταχωρούνταν όλα ηλεκτρονικά και η τυχεοποίηση γινόταν από το σύστημα, δηλαδή αυτόματα με υπολογιστικό, από το κομπιούτερ. Και εδώ βλέπουμε ακριβώς τη σημαντική διαφορά που είχαμε στη γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη και στη γλυκόζη, και στα δύο υπήρχε στατιστική σημαντική διαφορά. Στη διαστολική και στη συστολική πίεση, αρκετά εντυπωσιακά τα αποτελέσματα, θα λέγαμε, στην ομάδα παρέμβασης. Η ομάδα ελέγχου actually έχει δείξει μια μικρή αύξηση κιόλας στην αρτηριακή πίεση. Εδώ είναι τα λιπίδια. Εδώ πέρα στατιστική σημαντική διαφορά. Και βλέπουμε ακριβώς το confidence interval ήταν για να δούμε ότι είμαστε 95% confident in the true. Υπάρχει πραγματικότητα σε αυτά που έχουμε πει. Λοιπόν, το p-value εδώ πέρα, η ομάδα παρέμβασης εδώ πέρα πραγματικά μας έχει δείξει μείωση στατιστικά σημαντικής στα λιπίδια. Βλέπετε εδώ πέρα το LDL, την οξυδωμένη LDL, μια μικρή αύξηση στην HDL, αλλά αυτή δεν ήταν στατιστικά σημαντική στη μελέτη που κάναμε. Στα τριγλικερίδια και στην ορική χολυστερόλη σημαντικά στατιστικές μειώσεις σε όλες τις παραμέτρους. Λοιπόν, εδώ είναι στο BMI, και αυτό είναι αρκετά ενδιαφέρον, όπου υπήρχε μείωση στατιστικά σημαντική διαφορά στην ομάδα παρέμβασης, στο BMI. Και εδώ είναι το άλλο το οποίο είναι σημαντικό, νομίζω, και αυτό. Μετρήσαμε ακριβώς την ποιότητα, το quality of life και το energy level questionnaire, την ενέργεια, αυτό που λέμε wellness, για να δούμε τι επίδραση έχει σε αυτό. Και πράγματι εδώ βρήκαμε μια στατιστική σημαντική διαφορά. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, τα scores στο intervention έχουν μειωθεί, ενώ στο control είχαν ανέβει. Οπότε αυτό είναι ένα έβριμα το οποίο το ακούαμε και από τους ασθενείς, που μας έλεγαν ότι έχει βελτιωθεί η ενέργεια μου, ο ύπνος μου έχει βελτιωθεί κτλ. Αλλά το μετρήσαμε, γιατί αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό στοιχείο, ειδικά στις μέρες μας. Αυτό που λέμε το wellness, το να νιώθει ο άλλος καλά και να κοιμάται καλά. Γνωρίζουμε τη σημασία του ύπνου, αλλά και να νιώθει ο άλλος ότι έχει ενέργεια. Πολύ συχνά βλέπουμε
στην καθημερινή κλινική πράξη πολλούς ανθρώπους που ταλαιπωρούνται και από χρόνιο σύνδρομο κόπωσης και από προβλήματα ύπνου κτλ. Οπότε και εδώ στατιστικά σημαντική διαφορά. Και τώρα εδώ θα σας δείξω ένα βίντεο. Του Γρηγορίου. Ακούτε? Είχα ακολουθήσει την έρευνα με το ίδιες ηλιές το συμπλήρωμα. Απλά έχω αναγνωρίσει, καταλάβει στον εαυτό μου πάρα πολύ σημαντική βελτίωση, λόγω του ότι ο λόγος που το αναγνώρισα είναι ότι είμαι σύνδρομος απνίας εδώ και 12 χρόνια. Γι' αυτό η κούραση που μου έβγαινε, η πνηλία σε διάφορους χώρους, τα δευτερόλεπτα που και χρειάζομαι το βράδυ μόνο με τη μηχανή κοιμάμαι για να μπορέσω την επόμενη μέρα να έχω κάποιες γραμμές. Έπαιρνα πάρα πολλές διαφορετικές βιταμίνες καθημερινώς για να είμαι σε alert στη δουλειά μου και στα οδηγήματα κυρίως. Από τη στιγμή που είχα ακολουθήσει το συμπλήρωμα χίλιες ελιές, είχα σταματήσει όλες τις βιταμίνες. Έχω δει μεγάλη πρόοδο αυτούς τους 3 μήνες που είχα πάρει το συμπλήρωμα και δεν θέλω να φύγω από αυτό το συμπλήρωμα. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, οπότε αυτό είναι μια μαρτυρία που καταγράψαμε. Είχαμε πολλές μαρτυρίες και για μένα είναι πολύ σημαντικά αυτό που λέμε medical narrative στην ιατρική. Δηλαδή, θα ήθελα να έχω ακόμα περισσότερα από αυτά. Έχουμε στόχο να μαζεύουμε σιγά σιγά και άλλα τέτοια. Γιατί αυτά μας δίνουν και βλέπουμε στατιστικά, ακούμε νούμερα, αλλά άλλο να βλέπεις πόσο μπορεί μια παρέμβαση με ένα φυσικό προϊόν, αυτά που λέμε nutraceuticals, πόσο μπορούν ακριβώς να αλλάξουν την ζωή, την ποιότητα ζωής των συνανθρώπων μας και εμάς τους ιδίους. Όπως έχω πει, είχαμε την τιμή να έχουμε μια σημαντική ομάδα ερευνητών σε αυτή την προσπάθεια, τους οποίους ευχαριστώ θερμά. Όλους ανεξαιρέτως για την σημαντική αυτή προσπάθειά τους και συνεισφορά. Να ευχαριστήσουμε τον Μανώλη και τον Θανάση από το Botanic Art για την βοήθεια, την τεράστια βοήθειά τους, τη στήριξη αυτής της μελέτης, που ελπίζουμε να ανοίξει και άλλους δρόμους. Ήδη έχουμε ακούσει σπουδαία πράγματα απόψε και ο κύριος Μαγιάτης και η Ελένη κάνουν σπουδαία πράγματα στην Αθήνα, αλλά ανοίγει ακόμη ένα δρόμο ακριβώς για να προχωρήσουμε και να βρούμε ίσως ακόμη περισσότερα ωφέλη και ίσως να δούμε και το κομμάτι ακριβώς και της αυτής που λέμε ιδανικής δοσολογίας. Γιατί αρχίσαμε με 5 μιλιγκράμμ 2 φορές την ημέρα, έχουμε δει αυτή τη στατιστική σημαντική διαφορά και μας εθερρύνει για τα επώνυμα. Να ευχαριστήσουμε ξανά τον καθηγητή μας, τον κύριο Γόντι Μαγιάτη και την συνάδελφο, την κυρία Ελένη και το World Olive Center, και ελπίζουμε αυτή την προσπάθεια που αρχίσαμε να τη συνεχίσουμε και να μπορέσουμε να δείξουμε και να προσφέρουμε και στους συνανθρώπους μας ακόμη περισσότερα ωφέλη από το ελαιόλαδο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και καλή συνέχεια. Να ευχαριστήσουμε θερμά τον καθηγητή, τον πατέρα Γεώργιο Σαμούτη, για αυτή την πραγματικά πολύ σημαντική εκπόνηση της κλινικής μελέτης, η οποία για πρώτη φορά μπόρεσε να αποδείξει με στατιστικώς επιβεβαιωμένα στοιχεία ότι αυτά που γνωρίζαμε τόσα χρόνια από τις κλινικές μελέτες που γίνονταν με ελαιόλαδο, ότι τα ίδια και ακόμα καλύτερα αποτελέσματα επιτυγχάνονται όταν έχουμε τις καθαρές ουσίες μέσα στη μορφή μιας κάψουλας. Αυτό είναι η απόλυτα επιστημονική τεκμηρίωση του γιατί το υψηλά φαινολικό ελαιόλαδο είναι αυτό που κάνει τη διαφορά. Μόνο με αυτόν τον τρόπο, με τέτοιου τύπου μελέτες, μπορεί να αποδειχθεί ότι πραγματικά οι δραστικές ουσίες, εκείνες δηλαδή οι οποίες μπορούν να μειώσουν τη χολυστερίνη, την οξυδωμένη LDL, το ζάχαρο, τη γλυκοζηλιωμένη αιμοσφαιρίνη, την
συστολική πίεση, τη διαστολική πίεση, το ουρικό οξύ, όλα αυτά που ονομάζουμε μεταβολικό σύνδρομο. Και ταυτόχρονα να έχουμε μείωση στο δείκτη μάζας σώματος, μείωση στην φυσική καταπώνηση, δηλαδή οι άνθρωποι νιώθουν μικρότερη καταπώνηση σωματική, μικρότερη καταπώνηση πνευματική, καλύτερο ύπνο και καλύτερη γενικότερη αίσθηση ευεξίας. Όλα αυτά που γνωρίζαμε ότι τόσα χρόνια σχετίζονται με το ελαιόλαδο, μπορούμε τώρα πλέον να αποδείξουμε με τα αποτελέσματα αυτής της κλινικής μελέτης ότι αυτά τα αποτελέσματα σχετίζονται με αυτές τις συγκεκριμένες ουσίες που εξάγαμε μέσα από το ελαιόλαδο και τις βάλαμε μέσα σε αυτή τη μορφή της κάψουλας. Άρα είναι η ισχυρότερη τεκμηρίωση που θα προβάλλει παγκοσμίως την αξία του υψηλού φαινολικού ελαιολάδου. Πατέρα Γεώργη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και φυσικά και τον κύριο Δημητρίου για την... Ουσιαστικά ήταν αυτός που έτρεξε, είναι το κομμάτι του διδακτορικού του που έκανε όλη αυτή η δουλειά. Είναι οι άνθρωποι της έρευνας, οι οποίοι φέρνουν αυτά τα αποτελέσματα για το όφελος όλων των παραγωγών σε όλο τον κόσμο. Πραγματικά εγώ πραγματικά πάρα πολύ συγκινημένος που είμαστε σήμερα σε αυτό το σημείο να μπορέσουμε να μιλήσουμε για αυτό το θέμα. Πραγματικά σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα ήθελα ένα ακόμα χειροκρότημα για τους ανθρώπους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για την ευκαιρία που μας δώσατε και ευχόμαστε ακόμη καλύτερα αποτελέσματα στο μέλλον. Πολύ ωραία. Λοιπόν, είμαστε λίγο...